Μπισμιλλάχιρ Ραχμάνιρ Ραχίμ, Αλχαμδουλιλλάχ, Βασσαλάτου Βαссαλάμου αλά Ρασούλιλλάχ. Η δόξα ανήκει στον Allah και η ειρήνη και η ευλογία του να συνοδεύουν τον τελευταίο του προφήτη τον Μουχάμμαντ σαλλαλλάχου αλaihi wasallam. Άλλο ένα βίντεο για τη σειρά μας, η επεξήγηση του Ισλάμ μέσα από το Κοράνι και από την Σούννα του προφήτη μας αλaihi wasallam. Βίντεο με τα οποία επιδιώκουμε την ουσία της Ισλαμικής διδασκαλίας μέσα από την αποκάλυψη του Κορανίου και τα αυθεντικά χαδίθ του προφήτη μας. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για κάτι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ ουσιαστικό, για την αλήθεια, για την αληθινή θρησκεία, για την αληθινή κοσμοαντίληψη και κοσμοθεωρία που επιθυμεί ο ύψιστος για το δημιούργημά του. Και το λέει ξεκάθαρα στο Κοράνι, σε πολλά εδάφια, όπως για παράδειγμα στην Σούρα του Ρουμ, το κεφάλαιο 30 του Κορανίου, εδάφια 30 έως και 32. Όπου λέει ο Allah Ταμπάρακα βα Ταάλα, στρέψε το πρόσωπό σου προς την αληθινή μονοθεϊστική θρησκεία. Είναι αυτή η φύτρα, η φυσική κατάσταση μονοθεϊστικής πίστης με την οποία ο Allah έπλασε το ανθρώπινο γένος. Καμία αλλαγή να μην υπάρξει στη δημιουργία και θρησκεία του Allah, του μονοθεϊσμού δηλαδή το Ισλάμ. Και αυτή είναι η αληθινή θρησκεία και όμως οι πιο πολλοί από τους ανθρώπους δεν καταλαβαίνουν. Και συνεχίζουν τα εδάφια και λέει, κατευθυνθείτε λοιπόν προς Αυτόν με μετάνοια και θεοσέβεια, τηρείτε τακτικά τις προσευχές και μην είστε από αυτούς που αποδίδουν συνεταίρους στον Allah. Δηλαδή μην διαπράτετε πολυθεϊσμό, παγανισμό και ειδωλολατρία. Σαν και αυτούς που έχουν διαχωρίσει, λέει, τη θρησκεία τους, οι οποίοι δεν στέκονται στον μονοθεϊσμό, έγιναν αιρετικοί και βλέπεις κάθε ομάδα από αυτούς της αίρεσης και της σέκτας να καφιούνται για το δόγμα τους, τις πεποιθήσεις αίρεσης και τις κακοδοξίες τους. Αυτά είναι τα κορανικά εδάφια, τρία εδάφια σπουδαία για πολλούς και διάφορους λόγους. Ο ύψιστος λέει στρέψε το πρόσωπό σου και απευθύνεται στον κάθε άνθρωπο. Στρέψε το πρόσωπό σου προς την σωστή θρησκεία, προς την σωστή κοσμοαντίληψη δηλαδή και κοσμοθεωρία, προς τον σωστό τρόπο ζωής. Διότι με την έννοια της θρησκείας δεν εννοούμε μόνο το λατρευτικό κομμάτι και περιπίστεως, αλλά γενικότερα την σωστή κοσμοθεωρία, κοσμοαντίληψη, όπου είναι ένας ολοκληρωτικός τρόπος ζωής για τον άνθρωπο. Κώδικας σε συμπεριφορές, σε ηθική, σε όλα ό,τι αφορά το άτομο. Και ποιος είναι αυτός ο σωστός, ο αυθεντικός, ο αληθινός τρόπος ζωής? Η πραγματική αληθινή κοσμοαντίληψη και κοσμοθεωρία την οποία πρέπει να υιοθετήσουμε, ο μονοθεϊσμός. Το τεουχίδ, το να λατρεύεις τον Allah, τον δημιουργό σου με αποκλειστικότητα και να μην συνεταιρίζεις μαζί του κανέναν και τίποτα. Στην κυριότητά του, στη λατρεία του και στις ονομασίες και τις ιδιότητές του. Έχουμε συγκεκριμένο βίντεο που μιλάμε για τον μονοθεϊσμό, για το δόγμα του μονοθεϊσμού. Αυτή είναι λοιπόν η αλήθεια, αυτή είναι η αληθινή θρησκεία και αυτό είναι το σωστό μονοπάτι προς την σωτηρία και αυτό είναι το μήνυμα και η αποστολή των προφητών και των αποστόλων. Αυτή είναι η θρησκεία του Αβραάμ. Ο Αβραάμ δεν ήταν χριστιανός, ο Αβραάμ δεν ήταν Εβραίος, ο Αβραάμ ήταν μονοθεϊστής, Χανίφ, δηλαδή μουσουλμάνος. Και Ισλάμ σημαίνει, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, υποταγή στο θέλημα του δημιουργού. Η υποταγή σε τι? Στο θέλημα του δημιουργού, με μόνο θεϊσμό. Με αυτήν την θρησκεία ο Allah Ταμπάρακα βα Ταάλα, ο δημιουργός, έπλασε τον κόσμο. Αυτή είναι η φύτρα που υπάρχει στην ανθρωπότητα. Η φυσική κατάσταση δηλαδή πίστεως και η φυσική κατάσταση αναγνώρισης του μονοθεϊσμού με την οποία γεννηθήκαμε όλοι και η οποία δυστυχώς διαστρεβλώνεται από το περιβάλλον απιστίας, κακοδοξίας, ψευτιάς, που επιχειρεί να αλλάξει αυτήν την φύτρα, αυτήν την φυσική κατάσταση. Και αυτή είναι η αποστολή του σατανά, να διαστρεβλώσει την φυσική κατάσταση πίστης. Έχουμε ένα αυθεντικό χαδίθ να συνοδέψουμε αυτά τα εδάφια με ορισμένες αυθεντικές ρίσεις του προφήτη μας αλaihi wasallam. Ο προφήτης παραθέτει τα λόγια του Allah Ταμπάρακα βα Ταάλα όταν λέει «Έπλασα τους δούλους μου χουναφά», δηλαδή μονοθεϊστές, πάνω στην αληθινή θρησκεία. Και ο σατανάς έρχεται για να τους παραπλανήσει από την θρησκεία τους. Και αυτή η φυσική κατάσταση πίστεως και η φυσική θρησκεία του ανθρώπου είναι το Ισλάμ. Και Ισλάμ σημαίνει υποταγή στο θέλημα του δημιουργού με μονοθεϊσμό και ταυτόχρονα απομάκρυνση από τον πολυθεϊσμό, η τήρηση επίσης του επιτρεπτού και απομάκρυνση από το απαγορευμένο σύμφωνα με την εντολή του υψίστου.
Και βλέπουμε ότι η λέξη Ισλάμ δεν έχει επινοηθεί, δεν έχει δημιουργηθεί, δεν έχει κατασκευαστεί μετά από το όνομα ενός θρησκευτικού ηγέτη, ενός κληρικού ή ενός έθνους. Είναι η θρησκεία που έχει διαλέξει ο δημιουργός και την έχει ονομάσει κατά αυτόν τον τρόπο ή υποταγεί στο θέλημά του. Και τονίζω ότι ο Allah Subhanahu wa Ta'ala διατάζει καμία αλλαγή να μην υπάρξει στη δημιουργία που έπλασε, καμία αλλαγή δηλαδή στην φίτρα, στην φυσική κατάσταση πίστεως. Όπως είπαν και μερικοί από τους Σαχάμπα, από τους μαθητές του προφήτη ﷺ, καμία αλλαγή στη θρησκεία του Allah να μην υπάρξει, δηλαδή στην φυσική κατάσταση αυτή πίστης, στην φίτρα. Και αυτό εδώ πέρα αποδομεί τους προοδευτικούς που καλούν στον ρεφορμισμό της θρησκείας του υψίστου με διάφορες έτσι κακοδοξίες και μοντερνισμούς. Ο Απόστολος του Allah sallallahu alaihi wasallam λέει σε αυθεντική ρίση, το κάθε παιδί, ο άνθρωπος, γεννιέται πάνω στην φίτρα, στην φυσική κατάσταση πίστης και αναγνώρισης της αλήθειας. Έπειτα οι γονείς του είναι αυτοί που τον κάνουν είτε Εβραίο, είτε Χριστιανό, ή Ζωροάστρι, ή άπιστο, ή γενικότερα από τα πλανεμένα επινοημένα θρησκεύματα. Και στη συνέχεια ο προφήτης ﷺ απήγγειλε το άια αυτό από την σούρα του Ρουμ που διαβάσαμε. Αυτή λοιπόν είναι η αληθινή θρησκεία. Ξεκάθαρη, απλή, κατανοητή, δίχως φιλοσοφίες, άμπελοφιλοσοφίες και παγανισμούς. Αλλά οι περισσότεροι, όπως λέει και το άια στη συνέχεια, δεν καταλαβαίνουν. Οφείλουν να πορευτούν με μετάνοια και θεοσέβεια προς τον δημιουργό τους. Πώς? Λέει το εδάφιο, με το να κάνουν τακτική προσευχή. Με το να προσευχηθούν όπως ορίζεται στο Ισλάμ. Και η προσευχή που ορίζεται στο Ισλάμ επίσης είναι ένας τρόπος που ο ίδιος ο Allah Subhanahu wa Ta'ala αποκάλυψε τις κινήσεις και τα λόγια. Δεν είναι μια προσευχή έτσι όπως κατανοείται με βάση τα θέλω του κλήρου ή ατόμων που επινοούν στο πώς να γίνει η λατρεία. Η λατρεία, για να μπορούμε να λατρέψουμε τον δημιουργό μας, πρέπει να τον λατρέψουμε σύμφωνα με το θέλημά του, σύμφωνα με τις εντολές του και όχι σύμφωνα με τις δικές μας απόψεις και γνώμες. Και λέει το άια να μην είναι ο άνθρωπος πολυθεϊστής, παγανιστής και ειδωλολάτρης, διότι αυτά είναι τα χειρότερα αμαρτήματα, για την ακρίβεια εγκλήματα, ενάντια στην φίτρα του, την φυσική του κατάσταση με την οποία δημιουργήθηκε. Και να μην μοιάσει ποτέ ο πιστός με αυτούς που χωρίστηκαν στη θρησκεία τους, όπως οι οπαδοί της πλάνης, της κακοδοξίας, που πιστεύουν σε μερικά και άλλα αρνούνται, ή από αυτούς που εγκατέλειψαν ολοκληρωτικά τη θρησκεία τους. Και ο προφήτης sallallahu alaihi wasallam για αυτό το θέμα προφήτευσε την εμφάνιση αιρέσεων και ομάδων ανάμεσα στους μουσουλμάνους και ταυτόχρονα έδωσε οδηγία για την προστασία από την πλάνη τους. Όταν λέει στην συλλογή του Ιμάμ Τιρμιδί ότι η Ούμμα, οι μουσουλμάνοι γενικότερα, θα χωριστούν σε 73 ομάδες. Όλες αυτές οι ομάδες θα είναι στη φωτιά της κόλασης εκτός από μία. Η σωμένη δηλαδή που θα σωθεί. Και οι Σαχάμπα ραδιαλλάχου άνχουμ, οι μαθητές του, ρώτησαν ποια είναι αυτή η Απόστολε του Allah που θα σωθεί. Και απάντησε, είναι αυτή που ακολουθεί την μεθοδολογία μου και την μεθοδολογία των συντρόφων μου. Τον τρόπο μου, την σунνα μου δηλαδή, και την σунνα των συντρόφων μου, των Σαχάμπα. Που σημαίνει ότι οι αιρετικές ομάδες αυτές, ο λόγος που είναι πλανεμένες είναι ότι δεν επιστρέφουν ως προς την κατανόησή τους και την μεθοδολογία τήρησής τους πίσω στην κατανόηση του προφήτη και στο παράδειγμά του, το οποίο έγινε κατανοητό από τους μαθητές του. Και αυτό είναι και το κλειδί της Ισλαμικής Ορθοδοξίας. Το πρόβλημα με αυτές τις γκρούπες είναι ότι επινοούν και καινοτομούν σε θέματα πίστεως και λατρείας. Δεν ακολουθούν το παράδειγμα του προφήτη. Και λέει ο Allah Subhanahu wa Ta'ala, και αυτό είναι μια περαιτέρω τεκμηρίωση στη σούρα Νισά, εδάφιο 115, όποιος εναντιώνεται στον Απόστολο μετά την καθοδήγηση που φανερά του αποκαλύφθηκε και ακολουθήσει άλλο δρόμο εκτός εκείνου των πιστών, θα τον εγκαταλείψουμε στον δρόμο που διάλεξε και θα οδηγηθεί στη φωτιά. Δηλαδή πρέπει να τηρήσουμε τη θρησκεία σύμφωνα με τον τρόπο των πιστών. Και το άι εδώ αναφέρεται στους Σαχάμπα του προφήτη sallallahu alaihi wasallam. Ο προφήτης προειδοποίησε όταν είπε, χαδίθ αυθεντικό από τη συλλογή του Ιμάμ Αμπου Νταούντ,
και του Ιμάμ Τιρμιδί. Όποιος ζήσει μετά που θα φύγω θα δει πολλές διαφωνίες, διαμάχες, αντιφάσεις. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να είστε προσκολλημένοι στην σунνα μου και στην σунνα των ενάρετων χαλίφιδων από τους Σαχάμπα. Προσκοληθείτε γερά και προσέξτε τις καινοτομίες σε θέματα πίστεως δηλαδή. Διότι όλα τα επινοημένα σε θέματα πίστεως και λατρείας είναι μπιντά, αίρεση, και κάθε μπιντά είναι πλάνη από τον ορθό δρόμο. Και ο ύψιστος ξεκαθαρίζει όταν λέει στο κεφάλαιο 6 του Κορανίου, Σούρα Al-An'am, εδάφιο 153, αυτός είναι ο ίσιος δρόμος μου, που καθοδηγεί και ακολουθήστε τον, μην παίρνετε τους πλάγιους δρόμους, διότι αυτοί οι πλάγιοι δρόμοι θα σας απομακρύνουν από τον δρόμο του και με αυτά σας υποχρεώνει ο Allah για να φυλαχθείτε. Και ποιοι είναι αυτοί οι πλάγιοι δρόμοι? Ο Ιμπν Μεσ'ούδ ραδιαλlahu ανχου, ένας από τους μαθητές του προφήτη αλaihi salatu wassalam, ανέφερε σε αυθεντικό χαδίθ που καταγράφεται στο Μούσναντ του Ιμάμ Αχμαντ, μια μέρα ο Απόστολος του Allah σχημάτισε μια ίσια γραμμή και είπε αυτό είναι το μονοπάτι του Allah, και έπειτα σχημάτισε διάφορες γραμμές δεξιά και αριστερά από την ίσια γραμμή και είπε αυτά είναι διάφορα μονοπάτια, όπου στην κορυφή του κάθε μονοπατιού στέκεται και ένας δαίμονας που καλεί σε αυτό, προσκαλεί σε αυτό. Και ο προφήτης αλaihi salatu wassalam απήγγειλε το άια που λέει αυτός είναι ο ίσιος δρόμος μου που οδηγεί και ακολουθήστε τον, μην παίρνετε τους πλάγιους δρόμους που θα σας απομακρύνουν από το δρόμο του. Αλχαμδουλιλλά για την ευλογία του Ισλάμ, και με αυτό το άια προσκαλούμε και εμείς τους αναγνώστες μας, τους μη μουσουλμάνους που μπορούν να παρακολουθούν αυτά τα βίντεο, να υιοθετήσουν τον αληθινό τρόπο ζωής, την σωστή κοσμοαντίληψη, την σωστή κοσμοθεωρία που ο δημιουργός επιθυμεί για αυτούς. Και είναι το Ισλάμ, ο μονοθεϊσμός και η απομάκρυνση από τον παγανισμό και την ιδωλολατρία και η τήρηση του προφητικού παραδείγματος μέσα από τον προφήτη μας sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wasallam wa barik ala nabiyyina Muhammad.